Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Αύριο πρωτοχρονιά, χειμωνιάτικο θα είναι για άλλη μια μέρα το σκηνικό του καιρού στη χώρα μας. Από την Παρασκευή θα αρχίσει σιγά σιγά να βελτιώνεται και ακόμα περισσότερο βέβαια το Σαββατοκύριακο, οπότε θα ανέβει και η θερμοκρασία. Ας ξεκινήσουμε όμως πρώτα με τις χειμωνιάτικες φωτογραφίες που εσείς μας στέλνετε στο skykeros.gr. Η πρώτη φωτογραφία είναι Βέρεια, ραχιά Βέρειας από την Αφροδίτη, πανέμορφο τοπίο. Στη συνέχεια πάμε στο λιθοχώρι Ευρυτανίας, χωριό της Ευρυτανίας με χιονισμένο τοπίο. Ο Δημήτρης μας έστειλε τη φωτογραφία και η τελευταία φωτογραφία είναι διπλή. Είναι ο Βόλος, η παραλία του Βόλου, την παραμονή των Χριστουγέννων και την παραμονή της πρωτοχρονιάς. Νομίζω καταλαβαίνετε τη διαφορά, καλοκαίρι και χειμώνας. skykeros.gr, ο Χρήστος μας έστειλε τη φωτογραφία. Ανεβάζετε λοιπόν στο skykeros.gr τις φωτογραφίες σας και βλέπετε τον καιρό. Ο οποίος καιρός αύριο Πέμπτη στη Δυτική και την Βόρεια Ελλάδα θα υπάρχει λίγη συννεφιά παροδικά, αυξημένη το πρωί και κυρίως στην Ανατολική Μακεδονία και τη Θράκη ίσως σημειωθούν ασθενείς τοπικές χιονοπτώσεις. Επίσης στη Δυτική Πελοπόννησο, Νοτιοδυτική, πάλι εκεί ίσως σημειωθούν κάποιες βροχές το πρωί. Πάντως και στις δύο περιοχές γρήγορα εκεί οι βροχές ή τα χιόνια θα σταματήσουν. Στα ανατολικά υπηρετικά από το ύψος της Θεσσαλίας και νοτιότερα και την Εύβοια θα σημειωθούν χιονοπτώσεις ή χιονόνερο. Στη νότια νησιωτική χώρα, τα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου και τα Δωδεκάνησα, τοπικές βροχές, σποραδικές καταιγίδες και χιόνια στα ορεινά κυρίως της Κρήτης. Από το απόγευμα πάντως βαθμιαία τα φαινόμενα θα εξασθενήσουν. Οι βόρειοι άνεμοι θα έχουν ένταση στο Ιόνιο 5 με 7 μποφόρ, στο Αιγαίο 6 με 8 και τοπικά 9 και εδώ με βαθμιαία εξασθένηση από το απόγευμα και η θερμοκρασία θα ανέβει το μεσημέρι στη Βόρεια Ελλάδα έως 1 βαθμό, στη Δυτική Ελλάδα έως 9, ανατολικά υπηρετικά έως 6 και στο Αιγαίο 13 με 15 βαθμούς. Στην Αττική συννεφιά με χιονόνερο ή χιονοπτώσεις κυρίως στα βόρεια και ανατολικά του νομού. Από το απόγευμα τα φαινόμενα θα περιοριστούν στα βόρεια και ανατολικά του νομού και θα εξασθενήσουν. Οι βόρειοι άνεμοι 6 με 8 και στα ανατολικά 9 μποφόρ και εδώ με εξασθένηση από το απόγευμα και η θερμοκρασία στην Αθήνα από -1 έως 4 βαθμούς. Στην περιοχή της Θεσσαλονίκης παροδικά αυξημένη συννεφιά τις πρωινές ώρες. Βορειοδυτική άνεμη 4 με 6 μποφόρ και η θερμοκρασία στην πόλη από -4 έως 1 βαθμό. Την Παρασκευή τώρα γρήγορα τα φαινόμενα θα περιοριστούν, βροχές, δηλαδή χιονόνερο στις Κυκλάδες, στην Κρήτη και τα Δωδεκάνησα και μέχρι το βράδυ θα σταματήσουν. Στην υπόλοιπη χώρα λίγη συννεφιά παροδικά αυξημένη. Η βόρεια άνεμη στο Αιγαίο 6 με 7 και πρόσκαιρα τοπικά 8 μποφόρ και η θερμοκρασία θα ανέβει το μεσημέρι στην Βόρεια Ελλάδα ως 5 βαθμούς, στη Δυτική έως 10, ανατολικά υπηρετικά έως 7 βαθμούς και στο Αιγαίο έως 12 με 13 βαθμούς. Θέλω να σας πω ότι το Σαββατοκύριακο βελτιώνει το καιρό στη χώρα μας, θα έχουμε και αρκετή ηλιοφάνεια, θα ανέβει και η θερμοκρασία και θα εξασθενήσουν οι βόρειοι άνεμοι. Βεβαίως, τη νύχτα και νωρίς το πρωί στα υπηρετικά θα έχει για άλλη μια μέρα παγωνιά. Κυρίες και κύριοι, αυτά ήταν τα νεότερα στοιχεία για τον καιρό. Καλό βράδυ, καλή πρωτοχρονιά και καλή χρονιά σε όλους.